χρησιμοποιήστε τα κινητά σας τηλέφωνα. Ευχαριστώ. Κύριε Διευθυντά της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, κύριε Προϊστάμενε του Δευτέρου Γραφείου, κύριε εκπρόσωπε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Διευθυντά του Σχολείου, αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι μαθητές, σήμερα ξεκίνησε η γιορτή παιδείας στο Σχολείο Δημιουργή. Στο πλαίσιο αυτής της γιορτής, που εποπτεύεται από το Γραφείο Πολιτιστικών Θεμάτων και το Γραφείο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης, γίνονται διάφορες δράσεις. Προσπαθούμε να βγάλουμε το σχολείο έξω από το στενό του πλαίσιο. Από όλες αυτές τις δράσεις, τις 13 του μήνα θα έχουμε εδώ, στο φουαγέ αυτού του χώρου, τα εγγένεια της φωτογραφίας. 180 περίπου φωτογραφίες θα εκτεθούν σε αυτό το χώρο. Το πρωί ξεκίνησαν στο Σπίρερ τα περιβαλλοντικά προγράμματα και συνεχίζονται με προγράμματα τοπικής ιστορίας, πολιτιστικής κληρονομιάς, αγωγής υγείας κλπ. Πάνω από όλες όμως τις εκδηλώσεις θεωρούμε ότι είναι το φεστιβάλ του μαθητικού θεάτρου. Και γιατί? Γιατί το θέατρο, πέρα από όλες τις καινοτόμες δράσεις, θεωρώ ότι είναι το πιο δύσκολο, το πιο χρονοβόρο και αυτό που θέλει τη μεγαλύτερη συγκέντρωση και την ομαδικότητα. Και πόσο μάλλον όταν το θέατρο γίνεται από παιδιά που εργάζονται. Το πρωί στη δουλειά, το απόγευμα στο σχολείο και αντί για καφετέρια ή αντί για ξεκούραση στην θεατρική ομάδα. Εκτόνωση εκεί μέσα. Γι' αυτό σε όλα αυτά τα παιδιά αξίζουν όχι απλώς θερμά συγχαρητήρια, αξίζουν όλη την αγάπη μας και τη συμπαράστασή μας. Μαζί με τους μαθητές βέβαια πρέπει να ευχαριστήσουμε και να δώσουμε τα θερμά μας συγχαρητήρια και στους καθηγητές. Οι καθηγητές, έξω από το διδακτικό τους ωράριο, έξω από τις υποχρεώσεις της διδασκαλίας, αφιερώνουν πολύ χρόνο, πολλές ώρες δουλειάς, έτσι, από μόχθο και μεράκι, για το άλλο σχολείο, για την άλλη ματιά στην εκπαίδευση. Φυσικά, πίσω από κάθε προσπάθεια βρίσκεται ένας καλός διευθυντής. Χωρίς τον διευθυντή, αυτές οι προσπάθειες δεν ευδοκιμούν. Όλοι μαζί λοιπόν, η συνεργασία όλων των φορέων του σχολείου, του διευθυντή, των εκπαιδευτικών και των μαθητών, φέρνουν τα καλύτερα αποτελέσματα. Θεωρούμε ότι οι καινοτόμες δράσεις που γίνονται σε όλα τα σχολεία είναι το καλύτερο μάθημα. Θερμά συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους. Ευχόμαστε καλή επιτυχία και κυρίως θερμά συγχαρητήρια στους εκπαιδευτικούς και στους μαθητές. Αγαπητοί συμπολίτες, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπημένοι μαθητές, θα απολαύσετε τώρα, καθώς πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εσάς είναι η πρώτη φορά που μπαίνετε σε έναν χώρο θεατρικό και θα σας παρακαλούσα να το ζήσετε αυτό για να είναι ένας σταθμός στη ζωή σας. Θα απολαύσετε μία από τις πιο γνωστές και επίκαιρες κωμωδίες. Ο λόγος για την ανατρεπτική κωμωδία του βραβευμένου με Νόμπελ λογοτεχνίας Ιταλού συγγραφέα Ντάριο Φω, «Η μαρικουάνα της μαμάς είναι πιο γλυκιά».
Ένα έργο που καταγγέλει με το γνωστό κωμικό τρόπο του Φω τα ναρκωτικά και τα σκοτεινά κυκλώματα που συντηρούν και διαδίδουν κάθε είδους εξαρτήσεις. Με τολμηρή γραφή μας κάνει να προβληματιστούμε μέσα από το γέλιο. Η βαθιά πεποίθηση του συγγραφέα είναι ότι το γέλιο κάνει τους ανθρώπους δεκτικούς σε ιδέες που διαφορετικά θα απέρριπταν. Δύο λόγια για τον συγγραφέα. Τον Ντάριο Φω γεννήθηκε το 1926 ο Ιταλός νομπελίστας Ντάριο Φω, πολυτάλαντος θεατράνθρωπος, σκηνοθέτης, θεατρικός συγγραφέας, σκηνογράφος, ηθοποιός, κουβαλώντας τις φλέβες του τη μεσαιωνική και αναγεννησιακή θεατρική παράδοση της χώρας του, αλλά και μια απέχθεια για τις κοινωνικές αδικίες και τις καταχρήσεις της εξουσίας, συνέλαβε την ιδέα ενός άμεσου θεάτρου, συχνά πλανόδιου, που θυμίζει το παιχνίδι των ζογκλέρ και των καμποτίνων των λαϊκών θεαμάτων. Με ένα χιούμορ εκρηκτικό και ανατρεπτικό, υποσκάπτει τα θεμέλια της αστικής και καπιταλιστικής πραγματικότητας, της φαλοκρατίας και της δεξιάς παράταξης, ακόμη όμως και της ιστορικής αριστεράς, εισβάλλοντας με τις παραστάσεις του σε εργοστάσια, σε συνδικαλιστικές αίθουσες ή στείνοντας τα θεάματά του στο δρόμο. Άλλα γνωστά του έργα στην Ελλάδα είναι το «Μυστέρο Μπούφο», «Ο τυχαίος θάνατος ενός αναρχικού», «Δεν πληρώνω, δεν πληρώνω». Το θέατρό του, σκόπιμα θορυβώδες και διασκεδαστικό, αντλεί τα σκηνικά του όπλα από τους παλιούς παραμυθάδες, τα καμπαρέ, τα παλιά υπαίθρια θεάματα. Και δύο λόγια για την υπόθεση. Μια μητέρα, έχοντας σοβαρές ενδείξεις ότι η κόρη της Λουίζα είναι μπλεγμένη με κάποιες ουσίες, όχι και τόσο αθώες, αποφασίζει να της παίξει ένα περίεργο παιχνίδι, συνειδητοποιώντας ότι το μόνο που πετυχαίνει με τις νουθεσίες και τις φωνές είναι να απομακρύνει περισσότερο από κοντά της το παιδί, το αφήνει να πιστέψει ότι η ίδια, όπως και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας, έχουν μπλέξει με τα μαλακά ναρκωτικά και ότι όχι απλά καπνίζουν, αλλά καλλιεργούν κιόλας, πουλώντας τα σε συγγενείς και φίλους και παραμελώντας όλες τις άλλες ασχολίες τους. Ευχαριστώ, σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Και ένας γέρος ο πατέρας της καπνίζουν με έκσταση μαριχουάνα.
Ξαφνικά μπαίνει η Λουίζα, η κόρη της Ροζέτας. Είναι χρήστης ναρκωτικών. Τους πιάνει στα πράσινα να καπνίζουν μαριχουάνα και αναγκάζονται να ομολογήσουν ότι πραγματικά όχι μόνο κάνουν χρήση, αλλά την εμπορεύονται κιόλας. Η Λουίζα έχει μείνει κάγκελο, αλλά η Ροζέτα πτώητη προθυμοποιείται να της ετοιμάσει ένα τσιγάρο, λέγοντας Λουίζα, μωρό, η μαριχουάνα της μαμάς είναι πιο γλυκιά. Η Λουίζα σαστισμένη φεύγει. Την ίδια στιγμή η Καμέλια, μια γειτόνισσα, μπαίνει και τους ειδοποιεί για μια διαταγή της αστυνομίας για εκένωση. Η αστυνομία θα κάνει έλεγχο για ναρκωτικά από στιγμή σε στιγμή μετά από κάρφωμα. Η Ροζέτα αποφασίζει να αναλάβει δράση. Εμφανίζονται. Μια φίλη της Λουίζας που είναι και αυτή χρήστης ναρκωτικών. Πού να φανταζόταν ότι στο σπίτι της Ροζέτας θα μάθανε για μια νέα μέθοδο μαστουρώματος, το τσίπημα του σκορπιού. Το πιο ωραίο ναρκωτικό, το τσίπημα ενός σκορπιού. Που δεν είναι τίποτα άλλο από ένα κόλπο για να απομυθοποιήσει η Ροζέτα τη χρήση των ναρκωτικών. Το δεύτερο πρόσωπο είναι ο Αντωνάκης, ανιψιός της Ροζέτας, παλιότερα κομμωτής και είναι αστυνομικός σε ειδικό σώμα της αστυνομίας, που πρόκειται να συναντήσει το καρφί, πού αλλού, στο σπίτι της Ροζέτας. Η Ροζέτα μαθαίνει πως το καρφί είναι ο παπάς της ενορίας και την ίδια στιγμή ακούγεται θόρυβος από τον τρίτο όροφο. Είναι ο παππούς, η Λουίζα, η φίλη της και η Καμέλια που έχοντας μαστουρώσει κάνουν το τρένο και έρχονται επί σκηνής με τα κασελάκια γεμάτα φυτά μαριχουάνας, χορεύοντας χωρίς να ξέρουν τι θα επακολουθήσει. Αυτός ο Κούτσαβλος. Μα τον Άγιο Θεό, ζωντανός ακόμα. Ο παππούς διάθεση για αστεία έχει πάντα. Σου είχα πει να μην πας πάνω και να φτιαχτείς κι εσύ. Πήγες και έγινες ντύρλα τελείως.
Λουίζα, μάνα μου μη μου πεις εσύ, πόσο μεγάλωσες παιδί μου. Τι άφησες και έφερες κάτω αυτές τις κάσες? Ποιος σου είπε να τις κατεβάσεις κάτω? Ναι, μου είπες. Ναι, και ποιος κατάλαβε τίποτα. Αλυσόπεδος, διάβασε κλειστή, απαγόρευση διένεση. Μα τι ηλίθεια! Μα τι κάνεις εσύ εκεί? Κάνω το τελευταίο βαγόνι μου. Δες το είπα, μωρέ Αντώνη, μην δίνει σημασία που σου το είπα. Θεία, έχεις τα σουπιέρα? Ναι, Αντώνη, ορίστε. Πάρε. Στο κεφάλι θα την έφερνε αυτή τη σουπιέρα. Αντώνη, μην υπερβάλλεις. Τέλος στο σοκολί. Είναι πολύ αυτό για σένα, πρόσεξε. Γιατί μόνο για μένα, εσείς δεν θα φάτε. Εμείς τρελικώνουμε όλη μέρα. Ολόκληρους ναργιλέδες. Ναργιλέδες. Άμα ρε Αντώνη μου, έτσι. Τις σουπιέρες εμείς οι ναργιλέδες τις λέμε για πλάκα.
Να, πάρε και κανόνισε εσύ, ρε, παιδί μου, δεν ξέρω τώρα. Βλέπω είσαι καλά ματσωμένος στον Τονάκη, Τι να κάνουμε. Πάντοτε διευκολύσεις είναι. Σε αυτό το σημείο χρειάζεται λίγο ξύδι που έχω φτιάξει μοσχάτο. Πάω να σας φέρω. Θα σου συνοδεύσουμε την άδειά σου με το συνοπλό. Όχι, όχι, κάθε άλλο θα με συγχωρέσει, το σπίτι είναι κατάστατο. Και ζήσαμε αυτή καλά και εμείς καλύτερα. Νεκρό τον θέλω αυτόν τον σφαγέα των φυτών. Κοιτάξτε τι έκανε. Ούτε η σφαγή του Ηρώτη δεν είχε τέτοια αποτελέσματα. Παύρα παιδιά, τον Ηρώτη τον κανόνισα εγώ. Κοιτάξτε εδώ, δεν ξέρω το πορτοφόλι του. Λοιπόν, ακούστε. Εδώ είναι το βιβλιάριο της υπηρεσίας του. Πάρε και γράψτε το νούμερο. Τα υπόλοιπα θα σας τα πω αργότερα. Πρέπει όμως να ξέρετε ότι το καρφί είναι ο παπάς της ενορίας. Ποιος, ο Δον Πιερίνο? Ναι, αυτός. Αυτό είναι ένα γράμμα από την κοπέλα του. Διάβασέ το, εσύ γράφει. Πρέπει να ξέρουμε όσα πιο πολλά μπορούμε για αυτόν. Θα έρθει τώρα εδώ σε λίγο. Στα αλήθεια, εδώ γράφει ότι άφησε έγκυο μια κοπέλα. Αλλά επειδή για να την παντρευτεί έπρεπε να εγκαταλείψει το σώμα, για να μην καταστρέψει ο Θεόφοβος την καριέρα του, την πάντρεψε με έναν φίλο του, στον οποίο έδωσε βρίκα και πλήρωσε και τα έξοδα. Σιγά, στο Ηρώτη ξαναγυρνά. Για να δούμε εσύ που κάνεις την ξύπνια. Πάρτο θα μπορέσει να ξαναβάσει τη θέση του χωρίς να σε πάρει είδηση όμως, έτσι. Τι τρέχει, σκαρώνεται. Νιέται. Άφησε τα μπουκάλια εδώ στο τραπέζι και κάτσε μαζί μας. Ίσως σε λίγο να διασκεδάσεις κι εσύ. Κοίτα διά, τα κακόλων. Οι άλλοι που είναι. Εδώ είναι, μη στεναχωριέσαι, παιδάκι μου. Ανακάτωσε τη σαλάτα και εσύ, Λουίζα, άνοιξε τα μπουκάλια. Έτσι. Εδώ, Τόνι μου. Κάτι μου είπες προηγουμένως για τη CIA. Τι δουλειά έχει εσύ, αγόρι μου, εδώ μέσα στη γειτονιά μας? Κοίτας τώρα, Θεία. Μισό λεπτό. Είναι μέσα και ελέγχει όλη την κίνηση. Δεν είναι που τα ναρκωτικά. Είναι του ήδη επικίνδυνο. Ή τι τρεζάρεις, ή τι καπνίζεις, ή τι μαρκουάνα παίρνεις. Το ίδιο είναι. Πώς κυκλοφόρησε? Η CIA. Το είχα ψηφιαστεί μάλλον στο καλά και εκείνοι οι δημοσιογράφοι που πατήσαν σαν ελληνικοί. Όχι όλοι. Είναι ίσοι. Γράψανε έτσι και την πατήσανε. Δεν είναι πως τα ναρκωτικά, όλα είναι επικίνδυνο. Ή τι μαρκουάνα παίρνεις, ή τι ηρωίνη παίρνεις, ή τι μυτιές, οτιδήποτε τέλος πάντων, το είναι επικίνδυνο. Τότε ένας πιτσιρικάς δοκιμάζει μαρκουάνα, λέει δεν έβαλα τίποτα. Τότε το γυρνάς στην ηρωίνη. Είναι χαμένος. Το πολύ 4 χρόνια να αντέξει. Πω! Τι βρωμιά! Μα εσείς κύριε Αντώνη, γιατί δεν τους καταγγέλλετε? Τι, θα καταγγείλει τα αφεντικά του. Θα το πετάξω στον δρόμο. Ύστερα ένας αστυνομικός εκτελεί τις καταγγελίες. Δεν καταγγέλνει. Τότε με συγχωρείτε, αλλά το επαγγελμά σας δεν είναι καθόλου ωραίο. Το προτείνετε πολύ. Και εγώ δεν τρώω πια από τη σαλάτα. Και ξέρετε τι λέω, ντροπή σας. Perché Camilla? Perché no? Ώστε αυτός είναι ο ρόλος του μπάτσου. Όχι, ας μην υπερβάλλουμε. Δεν συλλαμβάνουν μόνο εκείνους τους φουκαράδες που πουλάνε 2 με 3 γραμμάρια ή 5 φακελάκια χόρτο. Μιλάμε για εγώ που καθαρίσει ηρωίνης. Δεν το είδατε στην τηλεόραση. Ναι, λες για εκείνο το έργο του James Bond. Ναι. Καλά. Και ούτε καν την αναγνώρισες. Ποια? Μα την υπομοίρα Κομπερεζίνη. Της δίωξε ναρκωτικό. Δεν κρατούσε τα 2 κυβότια με την ηρωίνη. Εκείνη που είναι ακόμα. Σιγά, Αντωνάκη μου, σιγά. Μην χτυπάς έτσι τα τακούνι. Θα σπάσει τη γάμπα σου. Δεν φαντάζομαι να μου κάνει πλάκα, Μα τι πλάκα, για κοίταξε την καλά. Ανάπαυση. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε αυτά 19 Αντίνο Αντώνιο. Μα πώς? Εσείς ξέρετε και το όνομά μου και το επίθετό μου και το βαθμό μου. Μα πώς το ξέρετε? Φανταστικό, Ξέρω ακόμα πως έχετε αριθμό μητρός 274 κάθετος 9 και ότι η ομάδα σας έχει το σύνθημά της.
επειδή έχετε στην κατοχή σας ένα πιστόλι διαμετρήματος 9, μοντέλο Luger σειρά 12 μη. Καλά. Πώς μπορέσατε και τα μάθετε όλα αυτά. Αυτά τα ξέρω εγώ, μα αφορούν κιόλας. Ημερομηνίες, σειρές και άλλα πολλά ακόμα. Αυτά έπρεπε να μιλάτε λιγότερο και να δείχνετε περισσότερη αφοσίωση στο σώμα. Είμαι αφοσιωμένο. Το ξέρω. Ξέρω ότι για να μην αφήσετε στη μέση την καριέρα σας, αντρέψατε την έγκυο φίλη σας με έναν φίλο σας, τον οποίο τον πληρώσατε για την εξυπηρέτηση. Αλήθεια. Ακόμα και αυτό μπορέσατε και μάθατε. Μα πώς μπορέσατε και τα μάθετε όλα αυτά. Τι πράγμα. Αυτές τις βρωμιές έχεις κάνει, Αντωνάκη. Κοίτα θεία. Τι κοίτα θεία. Καθώς. Φτούτσας! Ντροπή σας! Εγώ φεύγω, δεν μένω στη βή μαζί σας! Τι να μη σε ρίξει, μωρέ Αντώνη, αφού τελείωσε όλη τη μαριχουάνα. Και εσείς τι σχέση έχετε με αυτήν εδώ. Μα τι ερώτηση είναι αυτή τώρα, αυτή είναι της Εξεταστικής Επιτροπής. Μα εμείς είμαστε της Εξεταστικής Επιτροπής. Η θεία σου είναι 7 ολόκληρα χρόνια στη γυναικεία μυστική αστυνομία. Μάλιστα, Αντωνάκη μου. Ας αφήσουμε την πλάκα τώρα δηλαδή. Ναι. Εσείς είστε της Εξεταστικής Επιτροπής Ναι. και δικάζετε εμένα. Μα πώς. Εμείς ή εσύ, βρε Αντώνη. Ξέρεις ότι κάθε τόσο υποψιάζουμε ότι δεν είσαι αστυνομικός, αλλά είναι σπιούνος. Μα τι λες τώρα. Και όσο για μένα, απορρίπτεσαι. Τι έχει πάθει με αυτούς και τα έχει πάθει με εμένα. Πες μου. Μωρέ Αντώνη, τον απογοήτευσες. Εμείς περιμέναμε ένας αστυνομικός να είναι ένας κοινικός, απροκάλυπτος, να βαδίζει σύμφωνα με την εποχή του, εν πάση περιπτώσει. Σίγουρα. Μα δεν βλέπετε τι γίνεται στον κόσμο. Κυβερνήτες, δικαστές, αρχιμανδρίτες, παπάδες έχουν μπλέξει όλοι με τη μαφία και την έχουν κάνει αρπαυτή. Εσύ αστυνομικέ, θα έπρεπε να διαλέξεις. Ή τους στέλνεις να βαφτωθούν ή μπαίνεις και εσύ μαζί τους στον χώρο. Και ανάλογα πόσο θα αντέξεις το μάτι σου. Κάποιοι σκέφτονται. Από εδώ και πέρα θα κάνουμε που λέτε. Μωρέ, ας του δώσουμε μια ευκαιρία. Γιατί? Ναι, ας του δώσουμε μια ευκαιρία. Θα μπορούσαμε να βάλουμε αυτό να το συναντήσει. Ποιον, τον αρχιμαφιόζο. Ναι, θα μπορούσαμε να βάλουμε αυτό. Ναι, βάτε μου, γιατί όχι. Θα πρέπει όμως να είσαι αποφασισμένος να χρησιμοποιήσεις πιστόλι. Είμαι αποφασισμένος. Πες μου τώρα ποιο είναι αυτό το μεγάλο ψάρι. Θα έχεις ακούσει γι' αυτό τον Λίτσο, τον αρχιμαφιόζο, τον ονό της μαφίας. Τώρα αυτό που τον πιάσαν πριν κανένα μήνα περίπου. Α, λες για αυτό τον αδερφό του παπά που λένε. Ακριβώς αυτό. Μάλιστα. Ωραία. Για να τον τζαμπώσουμε λοιπόν, βάλαμε μπροστά μια ψεύτικη καλλιέργεια μαριχουάνας. Εσείς, ποια είναι η καλλιέργεια. Αυτό. Να, όλες αυτές τις κάσεις που βλέπεις γύρω σου. Ποια είναι η καλλιέργεια μαριχουάνας που όπως είναι μαρούλι. Αντώνη, η καλλιέργεια μπορεί να είναι ψεύτικη. Τα φυτά είναι αληθινά, δεν είναι μαρούλι. Είναι μαριχουάνα. Και με κάνετε να φάω τόσο πολύ. Γιατί παραπονιέσαι και όλα το κατάλαβα. Μα γιατί δεν μου το είπατε. Μα εμείς είμαστε σε αποστολή. Πώς μπορούμε να στο πούμε. Εμείς, βρε Αντώνη, όπως είπε ο παππούς, είμαστε σε αποστολή. Και θα το μαρτυρήσουμε σε ένα ξένο. Μα τι ξέρεις, εγώ αστυνομικός είμαι. Ναι, αλλά όχι της δικής μας ομάδας. Και επιπλέον, εσύ και συγγενείς. Βέβαια. Δεν μπορούμε να σε εμπιστευτούμε έτσι τα καλά καθούμενα, γι' αυτό και σε δοκιμάζουμε. Α, έτσι, Μα μου δώσει μια δουλειά του ξέρει, το έχετε καταλάβει αυτό το πράγμα δηλαδή. Όχι εμείς, βρε Αντώνη. Εσύ τα πήρες από μόνος σου και έφερες και ένα σώμα. Τώρα καταλαβαίνω, γιατί μου πιάνει συνέχεια. Κάθε τόσο αστραπές βλέπω. Ξύπνα
Ξύπνα σε παρακαλώ. Λοιπόν, τι σου έλεγα. Α, ναι, μου έλεγες για εκείνο τον αρχηγό και χάρη στον κόλλο μου σκαλιέργη. Δεν τον πιάσαμε ακόμη, αλλά ήδη τον έχουμε ξετρυπώσει. Δηλαδή, το ψάχναμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αλλά για να μας βγάλει από τη μέση, σκέφτηκε να μας καταγγείλει στην αστυνομία. Καλό αυτό. Και έτσι ο αρχηγός ξεσκεπάστηκε. Ξέρεις ποιος είναι ο αρχηγός? Όχι, πού να ξέρω. Ο παπάς της Ενωρία. Ο Ντόν Πιερινό. Δεν το ξέρω. Ναι, αυτός. Άλλωστε γι' αυτό επιλέξαμε σε έναν του συναντήσεις που τον ξέρεις κιόλας. Α, ναι, έχει πάρει την πάρα μπροστά δηλαδή. Πρόπιο κόζι και έτσι θα πιαστούν στην ίδια του τη φάκα όπως λένε. Τσακ. Δηλαδή, πώς το είναι αυτό. Δηλαδή, θα σου εξηγήσω. Allora, λοιπόν, ο παπαμαφιόζος θα έρθει εδώ όπου να είναι. Εδώ. Έλα να σου εξηγήσω. Την ώρα που θα είναι κάτω, εσύ θα κοιτάξεις το παράθυρο. Και όταν ανέβει επάνω θα μας κάνει σινιάλ. Οπότε εμείς θα κρυφτούμε πίσω από τα σεντόνια και τσακ να η έκπληξη. Τραβάω το πιστόλι και το κολλάω στο μέτωπο. Και μόλις τον φέρεις σε απόσταση βολής, Μα την έγραψα! όχι, θα πρέπει να το κρατήσεις ζωντανό. Θα πρέπει να το κάνεις να τα ξεράσει όλα. Αφήστε το απάνω. Προσοχή, προσοχή! Θα έρθει ο μαφιόζος! Και έρχεται! Επιτρέπετε! Ενοχλώ! Παρακαλώ, ποιος είναι? Εγώ εδώ είχα ραντεβού με έναν κουτσό κύριο. Όπως βλέπεις, εγώ είμαι κουτσός ο κύριος. Είδες να δεις, είναι αναπηλό να προσπαθείς να εξηγηρέσεις έναν αστυνομικό συγκεκριμένα. Θα δω καλύτερα, να μου κοιτάς τα μάτια. Καλό, κοιτώ. Ένας παπαμαφιόζος είσαι, Παμφακούλο. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Εγώ ξέρω με τον νόμο. Και γι' αυτό δεν βρίσκομαι εδώ. Και θα κάνω το καθήκον μου, σαν πολίτης. Θα καταγγείλω. Εκείνοι που προλαβαίνουν, ενώ εμείς θέλουμε να ξέρουμε για τα μεγάλα δουλειά. Αν το έχεις καταλάβει. Μα τι σκοπεύετε να κάνετε, θα με βασανίσετε? Όχι, όχι, αφήστε με, θέλω να φύγω. Τι είναι έτσι, Τον ηλίθιο που κατάρισε το σκορπιό. Και έτσι συγκρίθηκε. Σκορπιός! Με τσίπησε σκορπιός! Δηλητηριάστηκα! Για να δω. Για να δω τους αγιάσουν να δω. Για τι τσίγμα είναι αυτό? Πρέπει να ρωτήσουμε το δηλητήριο! Σιγά να σου φιλήσουμε για τον κόλλο. Μα πού είναι μωρέ, πού είναι, Σοφρίτα, συγκαταλικός. Έρεμα. Μα την ρίξεις άλλα από το μαφιόζε, τι ύστερα θα πάρεις το αντίδοτο. Φωνάζω το δηλητήριο τρέχει. Ναι, θα τα πω όλα! Είμαι ένας ψευτοπαπάς! Είμαι της μαφία! Είμαι ένας από τους αρχηγούς! Αλλά το μεγάλο αφεντικό είναι ο αδελφός μου! Έχουμε συνεργασία με ευρωπαϊκές βιομηχανίες και μετά μεταλλικές. Όσο αφορά την κατεργασία. Αλλά πρώτη ύλη που διαβόμαστε με πολύ φυσικές διαδικασίες. Από αέρος, θαλάσσια, ακόμα και με πετρελαιοφόρα. Παίρνουμε πράγμα από Τουρκία και Ινδία. Βοήθεια, τα 5 λεπτά κοντεύουν να περάσουν. Το αντίδοτο. Ορίστε το αντίδοτο. Αλλά πρόσεξε, γιατί όταν το καταπιείς μπορεί να σου στύψει το μυαλό. Γιατί? Γιατί λόγω αντίδρασης γίνεται ένα πολύ ισχυρό ναρκωτικό. Σου έρχεται
βλέπεις το φως? Βλέπεις? Ναι, ναι, το βλέπω. Τι όμορφα! Τι παράξενη αίσθηση είναι αυτή που με έχει πιάσει. Σαν να μπαίνεις στο νερό, έτσι. Για σκέψου. Αυτό δεν το ήξερα καθόλου. Ένα τσίγμα σκορπιού που γίνεται ναρκωτικό. Εάν δεν είμαι σε υπηρεσία, θα το είχα δοκιμάσει κιόλας. Δοκίμασε! Δοκίμασε! Αξίζει τον κόπο. Πίστεψέ με. Νιώθω σαν να είμαι στελέχεια στο νερό. Και δεν σας λέω τι νομίζω ότι πρέπει να κάνω. Αύριο θα πρέπει να έχω αξιολογηθεί. Τι θες να μας πεις τώρα δηλαδή? Ότι είσαι μέσα σε χοντρό κύκλωμα ναρκωτικών και ότι δεν έχεις δοκιμάσει ποτέ? Όχι. Τα ναρκωτικά σκοτώνουν. Τα δίνουμε στις φυλάκες. Γι' αυτό και εμείς της ασφάλειας σας αφήνουμε να κάνετε τη δουλειά σας ανενόχλητοι. Βέβαια, δείχνετε τόση κατανόηση. Το ξέρω. Χορεύετε, κύριε Αστυνόμη. Ευχαρίστω. Θα σε πειράσει να στείλω το μωρό. Παλαιότερα οι άνθρωποι μπορούσαν και έκαναν πιο πολύ παρέα μεταξύ τους. Μιλούσαν, γελούσαν. Τώρα, μοναξιά. Και έτσι δεν χρειαζόταν να ζαλίζουν το μυαλό τους
Εσύ, ενέξεις. Παλαιότερα πήγες να ψωνίσεις στο μπακάλι, στο μανάβι, στο φαρμακοποιό. Έλεγες μια κουβέντα. Ξέδινες, βρε αδερφέ. Τώρα έχουμε το σούπερ μάρκετ. Παίρνουν μέσα να ψωνίσουν στους διαδρόμους μόνοι. Με ποιο να μιλήσεις, με τις κονσέρβες ή με το μπετονάκι της χλωρίνης. Και στο τραμ και στο μετρό, μόνοι του θανατά. Υπάρχει τόσος κόσμος γύρω σου και εσύ είσαι μόνος. Και αν μιλήσεις, ποιος θα σ' ακούσει? Δεν είναι ούτε η πείνα ούτε η μιζέρια. Είναι η μοναξιά. Η ψυχή σου είναι μόνη. Η καρδιά σου είναι μόνη. Και τότε όλα επιτρέπονται. Φτάνει. Φτάνει να τη βρούμε. Μπράβο. Είναι καλύτερο να λες όμως και για το λαϊκό και το κρασί. Που για μας εδώ είναι τα πιο βαριά. Δεν θα τις πάρω ανθρωπικά. 17.000 μικρή το χρόνο από εκείνο που το είπα. Να τώρα, χάλασες την ωραιότερη στιγμή της ημέρας μου. Παρούφες. Ότι το κρασί κάνει καλό στο αίμα και άλλες τέτοιες μαλακίες. Εγώ από σήμερα δεν θα ξαναπιώ, θα τρυπιέμαι μονάχα. Έτσι. Αν είναι έτσι λοιπόν, ναρκωτικό είναι το ναρκωτικό. Παρ' όλα αυτά, ρε παιδιά, εγώ θα ήθελα να μην χρειάζεται να φτιάχνουμε για να γελάω. Καταλάβατε. Όχι, λέω για να είναι φανερό. Θα ήθελα να σας δω όλους σας σήμερα. Αν δεν είχαμε αυτό το θαυματουργό σκορπιό, αν θα ήσασταν έτσι. Θα συζητούσαμε για το τη σημασία του να είμαστε μαζί, να λέμε, να ευευρίσκουμε. Είναι που είμαστε ζαλισμένοι ακόμα από μας τώρα. Λίγη άλλη την έχουμε ακόμη. Μα τι κρίμα, είναι κοκαλωμένος. Για μια στιγμή. Αυτός δεν είναι ποτέ ζωντανός σκορπιός. Αυτός είναι ο Πολάστης. Σόπα, τι μας λες? Είναι αποπλαστικό. Είναι από εκείνα τα παιχνιδάκια που παίρνουν από το ψιλικατζίδικο της γειτονιάς για να κάνουμε τις φάρσες του καρναβαλιού. Για να δω. Έχεις δίκιο, είναι αποπλαστικό. Μα δεν είναι καθόλου αυτός ο σκορπιός που μου βάλατε στο λαιμό και με τσίπησε. Είναι στον αληθινός. Τι λες καλέ, αυτός είναι, δεν έχουμε άλλο. Και το τσίπημα? Θα έρθει τη μελονίτσα. Και αστυνόμος και παπάς, ποιος σου τσίπησε τότε? Είχα βάλει εγώ μια πρόκα κάτω από την καρέκλα και Γιάννικα, έλα να δοκιμάσεις λίγο να κάτσεις να δεις. Άλλο πράγμα. Μας έκανε το μυαλό πυροτέχνημα. Αυτό λέω κι εγώ. Δεν έχετε ακούσει για την υποβολή. Μας μη λέμε μαλακίες, υποβολή και χαζομάρες. Τι υποβολή? Εγώ έχω πραγματικά φλάς. Μια λάμψη θεϊκή. Βέβαια, αρκεί να θέλεις κάτι πάρα πολύ και το μυαλό σου έχει μια τέτοια προδιάθεση. Αρκεί ένα ξερό τσίπημα και το μυαλό σου γίνεται πυροτέχνημα. Ο πλαστικός σκορπιός. Πάτησε κι εγώ, αφού είσαι απίθανο. Για μια στιγμή, περίμενε. Η ιδέα δεν είναι μόνο του παππού, έβαλε κι εγώ το χεράκι. Να, ξαναμπαίνουμε στο χιλιαρό νερό της θάλασσας. Άνθρωπο που ξεφεύγουν. Κατά, μα δεν είναι δυνατόν. Ακόμα και ο παπάς και ο αστυνόμος ήταν θύματα υποβολής. Ναι, σου λέω, είχαν όλοι υποβληθεί. Καλά όλα αυτά. Τα αντίδοτα τα κατάπια και δεν με δηλητηριάσαν. Το κουτάκι δεν πειράζει, πάντως έγραφε αντίδοτο. Ναι, έγραφε αντίδοτο. Αλλά αν το γύρισες από κάτω, θα έβλεπες ότι είναι φάρμακο που το δίνουμε στα μικρά όταν έχουν ξυνήλες. Το ναρκωτικό για το πιζανιάρικα. Κόφτω του γιατί άρχισα να τσατίζομαι τώρα, Ναι, τσατίζεσαι γιατί ακριβώς το πείραμα απέτυχε. Και είδαμε τι ιστερικά φούμαρα είναι όλα αυτά περί ναρκωτικών. Ναι, μια ιστερία που σκοτώνει εκατοντάδες νέους κάθε χρόνο. Λοιπόν, σας το έχω πει και το ξέρετε. Ας το κόψουμε τώρα. Έχω πει χιλιάδες φορές ότι δεν είναι ούτε τα φούμαρα, ούτε τα ναρκωτικά που σκοτώνουν.
Αλλά αυτό που είναι από πίσω είναι η απελπισία χιλιάδων νέων που δεν βρίσκουν δουλειά, που δεν υπάρχει καμιά προοπτική για το μέλλον. Καταλάβατε. Ναι, καλά όλα. Η λύση, ξέρεις, πώς θα ξεφύγουμε από όλα αυτά. Εμείς, οι χαμένοι, περιθωριακοί όπως λέμε. Να και ένας άλλος μύθος, αυτός των περιθωριακών. Η αστική τάξη σας κολλάει τη ρετσινιά και εσείς τη χρησιμοποιείτε σαν σημαία. Σύμφωνο. Τα ξέρω κι εγώ όλα αυτά. Τη λύση, ξέρεις. Θα την πούμε κι εμείς. Θα την βρούμε τη λύση. Μαζί θα την βρούμε τη λύση. Μα τι πιστεύεις, ότι έχουμε εδώ το λιχνάρι του Αλαντίν, το τρίβουμε και βρίσκουμε τη λύση? Όχι. Μαζί σου είπα και πριν θα την βρούμε τη λύση. Αυτό τον καιρό έχω πάει σε ένα σωρό διαλέξεις για τα ναρκωτικά. Άκουσα πάρα πολλά. Από όλα αυτά, μια ιστορία κράτησα. Ήτανε, λέει, κάποτε 3 φυλακισμένοι, κομμένοι σε ένα μπουντρούμι μέσα, χωρίς κάγκελα και πόρτες. Κάθε μέρα τους πετούσαν ξεροκόμματα και ξερό κρέας. Ο πρώτος που ήταν έξυπνος, με μία πέτρα πολιτοποιούσε το ψωμί και το κρέας για να φάει και να ζήσει. Ο δεύτερος, και εκείνος το ίδιο, έκανε με ένα κουτάλι. Ο τρίτος, εντελώς ηλίθιος, δεν έκανε τίποτα. Προτιμούσε να πεθάνει. Τότε ανέλαβε ο πρώτος φυλακισμένος να λιανίζει και για εκείνον το κρέας και ζητάει τη βοήθεια από τον δεύτερο. Και ο δεύτερος του απαντά: όσο εσύ θα ταΐζεις τον σύντροφό μας, εγώ με το κουτάλι θα ανοίγω μία τρύπα στο τοίχο για να βγούμε από εδώ μέσα. Έτσι και τον σύντροφό μας θα σώσουμε και εμείς θα βγούμε. Καμία προσπάθεια δεν πάει χαμένη, αυτό μας λέει η ιστορία. Ο τοίχος ή μάλλον η τρύπα πρέπει να είναι εκεί, να την ανοίγουμε σιγά σιγά. Να μπορέσουμε να βγούμε. Να ρίξουμε αυτό το μπάσταρδο το τοίχο. Να βγούμε όλοι έξω. Να πιάσουμε ουρανό. Ένα μεγάλο και άπειρο ουρανό όπως είναι. Εμπρός λοιπόν. Ανεβείτε πάνω στο πλένο της ζωής. Όλοι μαζί. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε
πάρα πολύ το Γραφείο Πολιτιστικών Θεμάτων της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Μαγνησίας και την συνεργάτηδα του γραφείου, κυρία Μαργαρίτα Παπαϊωάννου. Χειροκρότημα. Το Διευθυντή του Εσπερινού Γυμνασίου, κύριο Μαστοράκη. Και τους συναδέλφους καθηγητές για την βοήθεια που μας έδωσαν. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας, την ΕΚΠΟΛ της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Μαγνησίας και το ΚΕΜΠ του Δήμου Βόλου που μας φιλοξενεί σήμερα και τους εργαζομένους του, ιδιαίτερα τον κύριο Σταμόπουλο εκεί πάνω. Χειροκρότημα. Αλλά ιδιαίτερα θα ήθελα να ευχαριστήσω τους μαθητές μας, τα παιδιά της θεατρικής ομάδας. Παιδιά εργαζόμενα που επέστρεψαν στα Φρανία και αφιέρωσαν αρκετό χρόνο για τη θεατρική προετοιμασία εις βάρος της ξεκούρασής τους και έδωσαν τον καλύτερο εαυτό τους. Χειροκροτήστε τη Ροζέτα που είναι η Δέσποινα Μάσκα. Τον Παππού που είναι η Ιωάννα Παρώνη. Η Λουίζα που είναι η Ιωάννα Φουτζιούμη. Η Καμέλια που είναι η Σταυρούλα Πατσιαούρα. Η Φίλη που είναι η Ρένα Τόντα. Τον Αντώνη που είναι ο Αχιλλέας Κόκαλης. Και τον Εδεσιμότατο που είναι ο Γιάννης Μοσχονησιώτης. Θα ήθελα ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τη συνεργάτηδά μου, τη Δήμητρα Χατζηθάνου, δεν υπάρχουν λόγια να πω για το πόσο πάρα πολύ με στήριξε και με βοήθησε. Τώρα θα ήθελα να καλέσω την Μαργαρίτα Παπαϊωάννου να μας πει δύο λόγια. Την υπομονή σας ένα λεπτό. Ευχαριστούμε. Παιδιά, συγχαρητήρια. Εγώ σας ευχαριστώ που με δεχτήκατε στη θεατρική σας ομάδα. Εγώ σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια για την απόφαση που πήρατε στη ζωή σας να καθίσετε πάλι στα Φρανία, ενώ δουλεύετε κιόλας, και να εργαστείτε για τον πολιτισμό. Θα έχετε πάντα τη στήριξή μου και την αγάπη μου. Αυτή είναι η δουλειά του πολιτιστικού γραφείου. Λοιπόν, παιδιά, ένα λεπτάκι μόνο και τελειώνουμε. Ένα λεπτάκι. Αφού ευχαριστήσουμε τον κύριο Αλεξογιάννη, τον Διευθυντή της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, τον κύριο Μπούρη, τον Διευθυντή του Δευτέρου Γραφείου της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, την κυρία Δανιλίδου και την κυρία Παπαϊωάννου, τον κύριο Μπατζιάκα και την κυρία Χατζηθάνου που δουλέψαν τόσο πολύ, αφού ευχαριστήσουμε εσάς που τόσο καλά δεχτήκατε τη διδασκαλία, γιατί απόψε είχαμε μια μεγάλη διδασκαλία εδώ πέρα, στο τέλος πρέπει να ευχαριστήσουμε αυτούς που μας δίδαξαν απόψε το μάθημα. Τα 7 παιδιά αυτά. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Και πάλι σας ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ.